Για καλά, φίλε. Ναι, Έλα. Γιώργο. Ναι. Εγώ μιλάω. Βεβαίως. Είμαι ο Κώστας από Μαρούσι. Γεια σου, Κωστή. Λοιπόν, έχω μια πορεία που θέλω να μου τη λύσεις. Έτσι. Γιατί ρε Γιώργο δεν φτιάχνεις τα δόντια σου εδώ και τόσο καιρό? Άμα φτιάξω τα δόντια μου, Ναι. θα συνταγκώνω. Έχω ένα καλό δοντίατρο στην Νέα Ιωνία, αν θέλεις πάντως. Θα συνταγκώνω στην πλάτη, δεν συμβαίνει. Λες. Άλλο. Είσαι ξεδοντιάρης έτσι. Να σου κάνω μια ερώτηση. Πες. Πήρες τηλέφωνο να πεις αυτή τη μαλακία. Ναι. Πληρώνεις τώρα. Όχι. Έχεις την εντύπωση ότι τώρα κάνεις κάτι το ωραίο, κάτι το έξυπνο. Ναι, μου αρέσει αυτό που κάνω. Σου αρέσει. Ναι. Σου αρέσει τίποτα άλλο? Να σε βλέπω. Είσαι σαν κενόνα γι' αυτό. Σαν κενόνα με κράνος είσαι. Πόσο χρόνο είσαι? Πόσο? Αυτά. Πόσο είσαι? 29. 29. Πόσες? Τι πόσες? Την ημέρα. 5-6. Να τις εκατοστήσεις. Για χαρά. Ευχαριστώ.